Σε υψόμετρο 800 μέτρων στο Πάικο, μόλις 10 χιλιόμετρα από τη Γουμαίνισσα, βρίσκεται το χωριό Καστανερή Κιλκής. Πρόκειται για ένα χωριό με πολλά δάση από καστανιές και οξιές, με πολλά νερά και τρισαιώνες ιστορίας. Το χωριό ήταν βλαχοχώρι και ιδρύθηκε από κτηνοτρόφους. Οι κάτοικοι της Καστανερής συμμετείχαν ενεργά στο Μακεδονικό Αγώνα. Παλιότερα το χωριό μας ονομαζόταν Παροβίτσα και μετονομάστηκε σε Καστανερή το 1926 λόγω του μεγάλου καστανόδασους που το περιβάλλει και των άφθονων τρεχούμενων νερών. Η Καστανερή αριθμεί 90 μόνιμους κατοίκους, οι οποίοι ασχολούνται κυρίως με την παραγωγή του κάστανου και την υλοτομία. Το χωριό θυμίζεται για τα κάστανα, τα οποία είναι γνωστά για την γλυκιά γεύση τους και την τρυφερή υφή. Το όνομά του άλλωστε αντανακλά αυτή τη σχέση με τα κάστανα. Η Καστανερή φημίζεται επίσης για τα ανώστιμα κάστανα, τις πατάτες, το τσάι βουνό, τα άγρια μανιτάρια και πολλά άλλα βότανα όπως η ρίγανη, η άγρια τριανταφυλλιά και άλλα πολλά που θα βρείτε στο βουνό μας. Στο χωριό λειτουργεί και μια μικρή επιχείρηση επεξεργασίας καστάνου, η οποία παράγει πάστα καστάνου και γλυκό του κουταλιού κάστανου. Στο χωριό δεσπόζει ο Ιερός Ναός Αγίας Παρασκευής. Χτίστηκε το 1830 και πρόκειται για μια τρίκλητη βασιλική χωρίς τρούλο. Λίγο έξω από το χωριό και μέσα στο πράσινο βρίσκεται το πέτεινο εξοκλήσι του προφήτη Ηλία. Το χωριό είναι ένας προορισμός ιδανικός για χαλάρωση μέσα στη φύση. Ο επισκέπτης μπορεί να πιει τον καφέ του, να φάει νόστιμα, να θαυμάσει τη θέα, αλλά και πολλά πέτρινα σπίτια οικοδομημένα με τον παλιό παραδοσιακό τρόπο που θυμίζει αρκετά την αρχιτεκτονική των ζαχαροχωρίων. Κοντά στο χωριό υπάρχουν ο Στραβοπόταμος και το Παλαιοχώρι με πολλά καταφύγια. Παράλληλα, το δάσος της Καστανερής προσφέρεται για πεζοπορία και χαλαρές βόλτες. Για τους λάτρες της πεζοπορίας, η κορυφή Γκόλα Τσούκα χαρίζει εκπληκτική θέα. Από ψηλά αντιλαμβάνεστε την προνομιακή θέση του χωριού, καθώς έχει θέα σε όλη την κοιλάδα του Αξιού ποταμού και στον κάμπο της Θεσσαλονίκης. Δεν είναι βέβαια τυχαίο που αποκαλείται το μπαλκόνι του Πάικου. Καθοριστική παραμένει η συμβολή του Πολιτιστικού Συλλόγου Καστανερή στο Πάικο στη διάσωση της πολιτιστικής ταυτότητας και των εθήμων του τόπου. Ιδρύθηκε το 1993, έχει 150 μέλη και περιλαμβάνει χορευτικό τμήμα ανηλίκων. Ο Σύλλογος οργανώνει πολλές χορευτικές και άλλες πολιτιστικές εκδηλώσεις και δράσεις. Η δράση του Συλλόγου μας όμως δεν περιορίζεται μόνο στις πολιτιστικές εκδηλώσεις. Διοργανώνει και πολλές κοινωνικές δράσεις, εκδρομές, παρουσιάσεις βιβλίων και άλλου τύπου εκδηλώσεις και δράσεις. Κάθε χρόνο γιορτάζουμε την γιορτή της γυναίκας, κόβουμε την Βασιλόπιτα και μαζεύουμε τους χωριανούς για να γιορτάσουμε την έναρξη της συγκομιδής των καστάνων, η οποία είναι περίπου στο τέλος Σεπτεμβρίου. Ένα από τα πιο γνωστά έθιμα είναι το Κόλτρα Μπάμπο που αναβιώνει κάθε χρόνο στις 23 Δεκεμβρίου. Τα μεγάλα πανηγύρια του χωριού είναι του προφήτη Ηλία στις 19 και 20 Ιουλίου, αλλά και της Αγίας Παρασκευής στις 25 και 26 Ιουλίου.